σημερινή μας παρουσίαση έχουμε να σας δείξουμε το συγκεκριμένο προϊόν. Λέγεται Blood Bombette. Στην ουσία η μετάφρασή του από τα γερμανικά είναι μια βόμβα αίματος, θα το πούμε, κυρίως λόγω της χρωστικής που περιέχει. Να μιλήσουμε λίγο πρώτα για πώς καταλαβαίνουν τα ψάρια τα πράγματα μέσα στο νερό. Ο άνθρωπος μυρίζει πράγματα στο γύρο του περιβάλλον και καταλαβαίνει κάποιες διαφορές, κάποιες μυρωδιές μέσω χημικών υποδοχέων. Το ψάρι μέσα στο νερό δεν αντιλαμβάνεται τις ίδιες ουσίες και τα ίδια ερεθίσματα όπως ο άνθρωπος. Για να καταλάβει ένα ψάρι όλα αυτά τα χαρακτηριστικά, πρέπει η ουσία που είναι μέσα στο νερό να είναι υδατοδιαλυτή, για να μπορεί να τα πάρει με τους υποδοχείς που περιέχει η όσφρεσή του ή μέσω της πλευρικής του γραμμής. Τα ψάρια αντιλαμβάνονται μέσα στο νερό μία διαφορά του pH και έτσι καταλαβαίνουν αν αυτό που αντιλαμβάνονται είναι όσφρεση, αν είναι μυρωδιά, αν είναι κυνήγι, αν είναι θύραμα ή αν είναι κάποιο ερέθισμα για αναπαραγωγή. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, το προϊόν αυτό έχει εντάξει κάποια πολύ συγκεκριμένα αμινοξέα σε πολύ συγκεκριμένη και συμπυκνωμένη μορφή. Είναι μία κάψουλα κόκκινου χρώματος με χρωστική. Ωραία, λύθηκε το πρόβλημα. Είναι μία κάψουλα χρωστικής, η οποία διαχέεται μέσα στο νερό μέσω μιας κάψουλας που έχει τρύπες. Φανταστείτε μία αυγοθήκη, η οποία έχει τρύπες και όπως έρθουμε το τεχνητό μας, ελευθερώνει όλα τα αρώματα στο νερό, καθώς και η χρωστική. Από μελέτες που έχουν γίνει, αυτή η χρωστική μαζί με τη μυρωδιά και τα ελεύθερα αμινοξέα που περιέχει, έχει τεράστια συγκέντρωση μέσα στο νερό και μπορεί να προκαλέσει και να μαζέψει τα ψάρια μέχρι και 2 χιλιόμετρα απόσταση. Αυτή η μυρωδιά μπορεί να μείνει μέσα στο νερό έως και 2 ώρες και έχει πάρα πολύ καλά αποτελέσματα αν συγκεντρώσουμε βέβαια τη συνολική τεχνική και στο spinning και στο match fishing και στο casting, ακόμα και σε ψάρεμα καλαμαριών. Όπως θα δείτε στα συγκεκριμένα εδώ καλάμια που έχουμε αρματώσει και μπορούμε δηλαδή να τα περάσουμε για να τα δείτε. Η κάψουλα του Blood Bombette δράσει σαν ένα μικρό μαλαγρωτάκι. Είναι διαφανής, έχει τρύπες μέσα και έξω στην εξωτερική συσκευασία και παίρνει αυτή την κάψουλα που είναι η κύρια ουσία του Blood Bombette. Είναι τα αμινοξέα μαζί με τη χρωστική. Βάζοντας μέσα στη θήκη και πηδώνοντας την χρωστική, έχουμε στην ουσία ένα πολύ μικρό μαλαγρωτή, το οποίο μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε στην τεχνική του spinning, κυρίως για όλα τα ψάρια. Τα ελεύθερα αμινοξέα τα αντιλαμβάνονται όλα τα αρπακτικά και τα αντιλαμβάνονται σαν έβρεση τροφής. Τα προκαλεί δηλαδή για να τραφούνε. Ακόμα και αρπακτικά τα οποία δεν ενδιαφέρονται τόσο πολύ σε συγκεκριμένες συνθήκες για να φάνε ή να κυνηγήσουν, με αυτό το σύστημα έχει δείξει πολύ μεγάλη αποτελεσματικότητα. Δηλαδή προσελκύει τα ψάρια από μεγάλες αποστάσεις και τους δίνει το ερέθισμα της τροφής. Έχουμε 2 μονταρίσματα εδώ πέρα πάνω στα καλάμια μας, ένα με σιλικονούχο δόλωμα και ένα με σκληρό τεχνητό. Στα καλάμια μας έχουμε γεμίσει τους μηχανισμούς μας με νήμα και έχουμε εφαρμόσει ένα αόρατο παράμαλο με ένα κλασικό ball braid. Έχουμε τοποθετήσει μέσω stopper για να είναι σταθερό σε κάποιο σημείο τη θήκη του Blood Bombette και από εκεί και πέρα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε διάφορα δολώματα όπως σιλικονούχα που είναι πάρα πολύ αποτελεσματικά ειδικά στο λαβράκι και σε άλλα αρπακτικά, ή να χρησιμοποιήσουμε κάποιο σκληρό τεχνητό για άλλα ψάρια, για παλαμίδες, για κοφάρια και να έχουμε άμεση προσέλκυση. Στην ουσία αυτό που γίνεται με το Blood Bombette είναι να κάνουμε την βολή μας κανονικά και εφαρμόζουμε την ίδια τεχνική, τις ίδιες κινήσεις όπως κάνουμε σε κάθε ψάρεμα. Όπως περνάει σε μια περιοχή η κάψουλα του Blood Bombette μαζί με τη σιλικόνη, ελευθερώνει όλα τα αρώματα και στην ουσία φτιάχνει ένα οπτικό ύπνος από αμινοξέα τα οποία προκαλούν τα ψάρια. Αυτό γίνεται σε πολλά επίπεδα. Μπορούμε να το ψαρέψουμε δηλαδή και να φτιάξουμε οπτικό ήχος σε όλο το νερό. Μπορούμε να το δουλέψουμε στον πάτο, κάτω στην πυθμένα της θάλασσας και να αφήσουμε εκεί πέρα το άρωμα, στα μεσόνερα, στον αφρό. Έτσι μπορούμε να προσαρμόσουμε την τεχνική μας και να μαζέψουμε όσο το δυνατόν περισσότερα ψάρια μπορούμε. Αυτό είναι ένα πάντρεμα με σιλικόνη, είναι μια σιλικόνη της Dragon,
η Baby Roach, που έχει δείξει πολύ μεγάλη αποτελεσματικότητα στα λαβράκια. Είναι αρματωμένη με μία μολυβοκεφαλή, απλή των 12 γραμμαρίων με ένα γίστερ 3.0, συνδεμένη με ένα όρατο φλωροκάρμπον 28 χιλιοστά, για να μπορούμε να δουλέψουμε και μεγάλα ψάρια και να αποφύγουμε κάποια σκαλώματα ή εμπόδια του βυθού. Στο δεύτερο καλάμι μας, που είναι ένα λίγο πιο σκληρό καλάμι, έχουμε εφαρμόσει την ίδια τεχνική ακριβώς. Έχουμε τοποθετήσει την κάψουλα του Blood Bombette σε ένα συγκεκριμένο μήκος, γύρω στα 50 με 60 εκατοστά. Τόσο είναι το παράμαλό μας που μας ενδιαφέρει για αυτή την τεχνική. Και έχουμε βάλει ένα σκληρό ψαράκι, το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί για ψάρεμα λαβρακιού, για ψάρεμα γοφαριών, για παλαμίδες. Τώρα το ψαράκι έχουμε βάλει ένα συγκεκριμένο της Fortuna Salty, ένα συγκεκριμένο χρώμα και μπορούμε να το δουλεύουμε να ψαρέψει και έχει δείξει. Εδώ πέρα, αν θα δείτε, η κάψουλα του Blood Bombette έχει τρύπες, δηλαδή δουλεύει σαν σειρώμενο βαρύδι, σαν μια ελιά να φανταστείτε. Αυτό μπορούμε με δύο στοπεράκια πάνω κάτω να το βάλουμε πάνω στο νήμα, ώστε να μην επιβαρύνουμε το παράμαλο με επιπλέον βάρος και να μην υπάρχουν τριβές και να το δουλεύουμε με αυτόν τον τρόπο. Η απόσταση κυρίως που δουλεύει το Blood Bombette είναι γύρω στα 50-60 εκατοστά, ώστε να διαχέεται άμεσα η κάψουλα με τα αμινοξέα και να προσελκύει τα ψάρια. Δεν χαλάει την πλεύση του τεχνητού, μπορούμε να κάνουμε το κλασικό μας ψάρεμα με τις ίδιες κινήσεις, με τις ίδιες τεχνικές, χωρίς να αλλοιώνει τίποτα και όπως βλέπετε είναι πολύ εύκολο. Αυτό το Blood Bombette, εκτός από το spinning, που κυρίως εκεί πέρα πρωτοχρησιμοποιήθηκε στη Γερμανία, έχει εφαρμοστεί σε πλήθος τεχνικών. Πολλοί φίλοι δηλαδή που μιλάμε και από το ίντερνετ και από το site έχουν εφαρμόσει σε τεχνικές casting, μετά δηλαδή το μολύβι, έχουν βάλει το Blood Bombette και χρησιμοποιούν είτε με μονάκιστρο είτε με διπλάρι σε τεχνική casting, ψαρεύοντας μουρμούρες, τσιπούρες του βυθό. Τα ελεύθερα αμινοξέα που βγαίνουν από το Blood Bombette δεν είναι κατάλληλα μόνο με τα αρπακτικά, είναι για όλα τα ψάρια. Σαν spinning μπορούμε να προσεγγίσουμε τα αρπακτικά. Σαν casting, σαν feeder μπορούμε να προσεγγίσουμε μουρμούρες, τσιπούρες, λαβράκια, ψαρεύοντας το βυθό με συνηθισμένα δολώματα, σκουλίκια και άλλα πολλά. Άλλη μια ειδική περίπτωση που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το Blood Bombette είναι στο match fishing. Εγγλέζικο, μπολονέζ, έχουμε ένα καλάμι μάτς εδώ πέρα, το οποίο είναι τρίσπαστο. Έχει ένα casting weight στα 15 γραμμάρια, είναι το express match της Dragon, το οποίο το έχουμε δουλέψει με πιο βαρύ φελό. Δεν έχουμε αλλάξει διαμέτρους πάνω στις πετονιές για να μην υπάρχει πρόβλημα. Στη μόνη διαφορά είναι ότι επειδή το Blood Bombette, η κάψουλα, μαζί με τη θήκη, έχει μετρηθεί ότι έχει βάρος στα 3,5 γραμμάρια, χρειαζόμαστε λίγο ένα πιο βαρύ φελό για να μπορέσουμε να ερματίσουμε σωστά και να μην έχουμε πρόβλημα να μην βυθίζεται. Ο συγκεκριμένος φελός είναι συν 6 γραμμάρια. Έχουμε υπολογίσει δηλαδή το βάρος του Blood Bombette με την κάψουλα μέσα μόλις πέσει στο νερό, βάζοντας τα κλασικά βαρυδάκια για να συμπληρώσουμε το ερμάτισμα. Θα σας ανοίξω λίγο το καλάμι για να το δείτε συνολικά. Ναι. Όχι, γι' αυτό έχουμε βάρος. Σιγά σιγά αυτό το Blood Bombette θα διαλυθεί. Η κάψουλα δηλαδή δεν θα υφίσταται μέσα στη θήκη. Άνωση δεν έχει, αλλά πρέπει να βάλουμε βάρος. Να βάλουμε βάρος γιατί πρέπει να υπερνικήσουμε ρεύματα και όλα τα σχετικά. Γιατί η θήκη πάνω σε ειδικά ρεύματα έχει μεγαλύτερο εμβαδό μέσα στο νερό και μπορεί κάποιο δυνατό ρεύμα να μας το παρασέρνει περισσότερο. Οπότε δηλαδή η χρήση κάποιου βάρους εκτός από την αμπούλα πάνω του Blood Bombette είναι αναγκαία για να μας κρατήσει την αρματοσιά μας στο επιθυμητό σημείο και να μην έχουμε προβλήματα από ρεύματα. Αυτό είναι δοκιμασμένο και έχει αποδώσει πάρα πολύ σε ψαρέματα μεγαλοδιού, αλλά κυρίως και σε ψαρέματα τα οποία σέρνουμε παράμαλο κάτω στο βυθό. Η χρωστική του Blood Bombette, επειδή έχει συγκεκριμένο μοριακό βάρος, έχει την τάση να πέφτει προς τα κάτω στην αυτοθήκη, σε σταθερά ψαρέματα. Οπότε δηλαδή τα αμινοξέα έχουν τη φάση, αν δεν κάνουμε spinning δηλαδή και έχουμε την τεχνική του match, να απλώνονται κάτω στο βυθό. Στο βυθό, σε αυτό το στρώμα, μαζεύονται τα ψάρια και τρέφονται. Αν έχουμε δηλαδή και τη χρήση
από προνύμφη μύγα, δηλαδή να μαλακρώνουμε με σκέτη προνύμφη μύγας, ώστε να υπάρχει και κίνηση ζωντανή κάτω στο βυθό, μπορούμε να έχουμε πολύ καλά αποτελέσματα. Αυτό είναι το σετάρισμα στην τεχνική του μάτς. Φανταστείτε δηλαδή ότι εκεί πέρα που είναι τα βαρύδια, προσθέτουμε τη θήκη του Blood Bombette. Και μπορούμε να στο πάρουμε τη θήκη του Blood Bombette για να μην μετακινείται με ένα δακωτό μολυβάκι πάνω και κάτω. Αφήνουμε το παράμαλο για να υπάρχει μια δέωσα απόσταση να μην ξενίζει τα ψάρια. Γιατί για το match fishing μιλάμε για καχύποπτα ψάρια, μιλάμε για ψάρια που έχουν δει πάρα πολλά και χρειάζεται πάρα πολύ να είμαστε διακριτικοί. Αυτό που πρέπει να προσεχθεί στο match είναι η απόσταση του παράμαλου να είναι μεγαλύτερη από το φελό. Γιατί όταν κάνουμε την βολή, επειδή έχει κάποια αντίσταση του Blood Bombette στον αέρα, μπορεί να τυλιχθεί πάνω στο φελό και να έχουμε πλεξίματα. Αυτό, όπως και στις περισσότερες τεχνικές μάτς, το απαραίτητο στοιχείο είναι το παράμαλό μας, το τέλος του εγκιστριού να είναι πάντα κάτω από το φελό. Ώστε αν είναι παραπάνω μπορεί να γυρίσει το δόλωμά μας και να τυλιχθεί πάνω στο φελό και να μας κάλεσει την παρουσίαση. Πάντα έχουμε το χέρι μας εκεί που τελειώνουν τα βαρύδια και μετράμε αυτή την απόσταση ώστε το αγκίστριο να είναι πάντα κάτω από τα μολυβάκια που σταματάει ο φελός, για να μην έχουμε επιλεξίματα. Αυτό δεν ισχύει μόνο στο Blood Bombette, αυτό ισχύει και γενικά σε όλες τις τεχνικές μάτς. Δηλαδή το μήκος του που έχετε ακούσει, δηλαδή 2 μήκη φελού και τέτοια δεν είναι τόσο ακριβές. Πρέπει η απόσταση του παράμαλου να είναι πριν το φελό. Αν είναι μετά το φελό, όπως τροβιλίζεται στη βολή, μπορεί να τυλιχθεί από εδώ πέρα πάνω το δόλωμά μας, ειδικά αν είναι ογκώδες, και να έχουμε προβλήματα στο γενικά πλεξίματα. Για το συγκεκριμένο Blood Bombette και είναι και ακόμα μια εκδοχή που έχουμε χρησιμοποιήσει, η οποία δεν έχει δημοσιευτεί ακόμα, είναι το ψάρεμα με Blood Bombette στην τεχνική egging για τα καλαμάρια. Δεν είναι μόνο για τα ψάρια που έχει αποδεδειγμένα χρησιμοποιηθεί το Blood Bombette. Έχουμε κάνει και δοκιμές το τελευταίο διάστημα μέσα σε ένα μήνα, ακόμα και για καλαμάρια και σουπιές που είναι τώρα επίκαιρο ψάρεμα και επίσης έχει πολύ καλά αποτελέσματα. Να ακούσω αν υπάρχει κάποια απορία και να περάσουμε λίγο στην παρουσίαση από το site. Είναι 3,5 γραμμάρια εφόσον έχει φορτωθεί με την αμπούλα και κάνουμε την πρώτη μας βολή. Αυτό δεν σηκώνεται. Δεν σηκώνεται γιατί η θήκη του Blood Bombette είναι κενή, γεμίζει με νερό. Οπότε δηλαδή ό,τι υπάρχει στο περιβάλλον είναι δηλαδή σαν να μην υπάρχει. Το πλαστικό δηλαδή που είναι η θήκη έχει αμιληταίο βάρος, είναι μετρημένο στο 0,5 γραμμάριο, είναι σαν να βάζεις ένα μολυβάκι 0,5. Αλλά σιγά σιγά σταδιακά όλο αυτό δηλαδή εισχωρεί το νερό μέσα με τη χρωστική, επειδή έχει χαμηλό μοριακό βάρος και δεν έχουμε δηλαδή θέματα ζυγίσματος. Ειδικά για ψαρέματα που είναι μάτσι μπολονές, που ψαρεύεις κοντά και όχι σε μεγάλη απόσταση χωρίς ρεύματα, δεν υπάρχουν μεγάλες διαφορές δηλαδή στο ερματισμό του φελού. Και ειδικά γίνεται και πιο ευαίσθητο δηλαδή. Απλά όσο περνάει ο καιρός σε τεχνική συστατικού ψαρέματος και λιώνει η κάψουλα, θα δείτε λίγο την κεραία να ανεβαίνει πάνω. Αυτό είναι σίγουρο. Γιατί μειώνεται το βάρος, η κεραία θα ανεβεί λίγο πάνω, αλλά δεν είναι ζωτικό θέμα για το ψάρεμα. Ειδικά αν έχουμε βυθομετρήσει σωστά και ψαρεύουμε κάτω στο βυθό. Σε σημεία δηλαδή που τα ψάρια τρώνε και ο άλλος ο διπλανός θα πάρει 1-2 ψάρια, εσείς θα πάρετε 10. Αλλά σίγουρα όταν δηλαδή ψαρεύουμε με το Blood Bombette είτε spinning με σιλικόνες είτε match, πρέπει και η τεχνική μας να είναι σωστή. Δεν περιμένουμε δηλαδή να έχουμε ένα κατάλληλο δόλωμα ή τα ψάρια να τρώνε σε συγκεκριμένο δόλωμα, να βάλουμε εμείς οτιδήποτε ή ένα κατάλληλο δόλωμα ή ένα κατάλληλο ερμάτισμα και περιμένουμε ότι μια κάψουλα μόνο θα πάρουμε όλα τα ψάρια. Πρέπει να είμαστε σωστοί. Δηλαδή στο spinning, αν δεν έχουμε ένα σωστό καλάμι, το οποίο θα κάνουμε και το τεχνητό μας να δουλέψει σωστά, δηλαδή ένα καλάμι fast όπως είναι τα συγκεκριμένα, ή ένα εξειδικευμένο καλάμι για σιλικόνες όπως είναι το Fishmaker, το οποίο θα μπορέσει να μας δουλέψει σωστά τη σιλικόνη, να κάνει σωστή πλεύση, για το ψάρι θα πάει να φάει το δόλωμα, δεν θα φάει το Blood Bombette. Θα πρέπει δηλαδή να έχουμε και μια γενική γνώση των τεχνικών, ώστε να μπορούμε να κολυμπήσουμε σωστά ένα ψάρι, να μπορέσουμε να κολυμπήσουμε σωστά μια σιλικόνη, να μπορέσουμε να δολώσουμε σωστά μια προνύμφη μύγας, να ξέρουμε τα ρεύματα για να ταιριάξουμε το όλο σύνολο. Από εκεί και πέρα, εντάξει, την περισσότερη δουλειά την κάνει το προσελκυστικό, γιατί είναι τόσο δυνατό το χημικό σήμα, το οποίο προκαλεί πάρα πολύ τα ψάρια και τα στρέφει όλα στην περιοχή. Έχει εμβέλεια 2 χιλιόμετρα όπως έχει. Είναι αποτέλεσμα μισής ώρας. Τραβάει το Blood Bombette. Σε συγκεκριμένη συνθήκη, στο σούρο από πάνω που τα ψάρια είχαν κόψει, με την παρουσία της κάψουλας,
Σε μισή ώρα πιάσει τα ψάρια από 4,5 κιλά μέχρι και 1,5 κιλό. Σε μισή ώρα το σιλικόνι, τη συγκεκριμένη που σας έδειξα, τη Dragon, την Baby Roach, και το καλάμι Fishmaker, το οποίο είναι εξειδικευμένο καλάμι για χρήση με σιλικόνες. Άλλα δύο λαβράκια που έχουν πιαστεί με τον Blue Bombette, 4,5 κιλά και 3,5. Αυτή η παρουσίαση είναι από το carpmatchfishing.gr. Υπάρχει μέσα δηλαδή στο site και μπορείτε λεπτομερώς να τη δείτε με χαρακτηριστικά για την όσφρηση των ψαριών και όλα τα χαρακτηριστικά που έχει το Blue Bombette. Άλλο ένα λαβράκι στο σούρουπο που έχει πιαστεί με το προσελκυστικό, με σιλικόνι και αυτό. Εδώ φαίνεται στη φωτογραφία τώρα, είναι η θήκη του Blue Bombette από πάνω και φαίνεται η απόσταση είναι ακριβώς όπως το σετάρισμα με το καλάμι με το σκληρό τεχνητό. Και άλλο ένα μεγάλο λαβράκι. Αυτή είναι η θήκη του Blue Bombette. Είναι διαφανής, βιδώνουν τα δύο ημισφαίρια και έχει τρυπούλες στο κάτω μέρος. Από εκεί φεύγει όλο το άρωμα και έχει μια κεντρική τρύπα η οποία λειτουργεί για να είναι σειρώμενο πάνω στην αρματοσκιά. Φανταστείτε ένα απλό βαρύδι ελιά που είναι στο casting, που λειτουργεί με σειρώμενο τρόπο πάνω στην αρματοσκιά. Φανταστείτε το ίδιο πράγμα με κάψουλα μέσα και διάφανη μορφή. Λαβράκια πάλι με τη χρήση. Οι συσκευασίες του Blue Bombette είναι δύο. Είναι μία που έχει 10 κάψουλες και άλλη μία που έχει 20 κάψουλες. Είναι σαν τα κοινά χάπια. Ανοίγεις το κουτάκι, βγάζεις ένα, το βάζεις μέσα στην κάψουλα και ψαρεύεις. Εδώ βλέπετε πώς περνάει η θήκη του Blue Bombette στην πετονιά. Ανοίγουμε το ένα ημισφαίριο, περνάμε την πετονιά από το ένα. Στη συνέχεια βάζουμε και το υπόλοιπο, το κλείνουμε. Βλέπετε τις τρυπούλες που υπάρχει πάνω, που διαχέεται η κάψουλα, καθώς και που περνάει η πετονιά. Ανοίγουμε την κάψουλα, βάζουμε μέσα ένα χάπι Blue Bombette, το κλείνουμε και είμαστε έτοιμοι για ψάρεμα. Η κλεισμένη κάψουλα μαζί με το Blue Bombette μέσα. Και βλέπετε σε αυτή τη φωτογραφία μία απόσταση ενός παραμάλου, γύρω στα 50 εκατοστά, μαζί με μια σιλικόνη, για να καταλάβετε περίπου το μέγεθος. Βέβαια το βλέπετε στα καλάμια αυτά που έχουμε ετοιμάσει, πολύ καλύτερα και live. Τα ψάρια από κάτω και η απόσταση από το Blue Bombette. Η σιλικόνη αυτή είναι η Baby Roach, μια μαλακή σιλικόνη που έχει δείξει πάρα πολύ καλά αποτελέσματα στο λαβράκι. Σε αυτή τη φωτογραφία είναι μέσα σε νερό και βλέπετε σταδιακά πώς διαχέεται το Blue Bombette. Σιγά σιγά δηλαδή με την επαφή στο νερό, εισχωρεί το νερό και η κάψουλα αρχίζει να λιώνει. Βλέπετε κάτω στο νερό που αρχίζει μια σταγονοειδής ροή και αφήνει χρωστική κάτω στο νερό. Αυτό έχει γίνει μέσα σε δεξαμενή και αν δείτε όλη τη φωτογραφία, δηλαδή στο κάτω σημείο, έχει γεμίσει με χρωστική η οποία απλώνεται στο βυθό. Φανταστείτε δηλαδή σαν ένα χαλί κάτω στο βυθό με ελεύθερα μινοξέ, το οποίο μπορεί να τραβήξει τα ψάρια από πολύ μεγάλες αποστάσεις. Ακόμα δύο ψάρια λαβράκια με τον Blue Bombette. Και ακόμα ένα από τα τελευταία. Αυτή είναι η παρουσίαση από το site και να σας δείξω κάποιες φωτογραφίες που είναι πρόσφατες από ψάρεμα καλαμαριού και ψάρεμα σουπιές. Αυτή είναι μια ψαριά που έχει γίνει την προηγούμενη εβδομάδα με καλαμάρια. Πολλοί πιστεύουν ότι τα καλαμάρια έχουν χαθεί, ότι είναι δηλαδή ακόμα έχουν περάσει η εποχή τους, οτιδήποτε. Αυτή η ψαριά έχει γίνει την προηγούμενη εβδομάδα. Μεγάλα καλαμάρια με βάρος από 800 έως κιλό και σουπιές από κάτω. Όπως βλέπετε στο σιτάρισμα από τη φωτογραφία, έχει γίνει ακριβώς το ίδιο σιτάρισμα όπως και σε ψαράκι, όπως και σε σιλικόνη. Έχουμε εφαρμόσει την κάψουλα του Blue Bombette γύρω στα 50 με 60 εκατοστά από την καλαμαριέρα, με τον ίδιο τρόπο όπως ψαρεύουμε λαβράκια με σιλικόνες.
Έχει δείξει πολύ μεγάλα αποτελέσματα γιατί και τα καλαμάρια σε αρπακτικά έλκονται πάρα πολύ από καλαμάρι πιασμένο εδώ στην Αθήνα με Blood Bombette. Φαίνεται στην άκρη αριστερά η κάψουλα που αιωρείται, ένα καλαμάρι γύρω στο κιλό και όλα αυτά πιάστηκαν για τους περισσότερους άκυρη εποχή. Αλλά αν θα έχουμε τα σωστά προσελκυστικά, δούμε τις συνθήκες πιο καλά και μπορέσουμε να έχουμε και μια γενική εικόνα, ακόμα πιάνουμε καλαμάρια. Ακόμα και για πολύ καιρό ακόμα. Θα δείξω και το αποτέλεσμα της τελικής ψαριάς μετά. Πριν από μια εβδομάδα, καλαμάρια μεγάλα και σουκιές μεγάλες. Αν δείτε δηλαδή και κάτω το μέγεθος του καλαμιού, που είναι δηλαδή ένα κλασικό καλάμι egging σαν το fishmaker, μπορείτε να καταλάβετε και το μέγεθος από τα καλαμάρια. Και αυτή είναι μια ψαριά η οποία έχει γίνει μέσα σε 2 ώρες και σε καλαμάρια και σε σουκιές με το Blood Bombette. Ακριβώς όπως χρησιμοποιούμε δηλαδή και για τα ψεύτικα τα ψαράκια, όπως τα χρησιμοποιούμε ακριβώς για τις σιλικόνες, αν εφαρμόσετε καλαμαριέρα θα δείτε πολύ μεγάλα αποτελέσματα. Ειδικά τώρα δηλαδή στο ψάρι με τη σουκιάς που είναι πιο εποχιακό από αυτό του καλαμαριού και πολλοί τα χρησιμοποιούν και για δόλωμα, σε τεχνικές θύλακα, σε τεχνικές bait boat fishing από την ακτή. Είναι πολύ χρήσιμο και καλό να έχουμε έτοιμα ζωντανά δολώματα και ακόμα και για αυτές τις τεχνικές. Με κλασική καλαμαριέρα μπορεί να πάρετε 1-2 σουκιές και να την ενιέσετε πάρα πολλές ώρες. Με το Blood Bombette αυτή η ψαριά έχει γίνει σε 2 ώρες. Μια μαλάγρα σε ελάχιστη μορφή, πολύ μικρή μορφή, με τόσο συμπυκνωμένα αμινοξέα, τα οποία τραβάνε τα ψάρια από πολύ μεγάλες αποστάσεις. Και όχι μόνο τα ψάρια. Έχει χρησιμοποιηθεί από φίλους ακόμα και σε παραγάδια, ακόμα και σε casting, ακόμα και σε φύλακα, σε πάρα πολλές τεχνικές. Δηλαδή, αν ελευθερώσουμε το μυαλό μας και δούμε πού μπορεί να χρησιμοποιηθεί αυτή η κάψουλα, οι τομείς που μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε στο ψάρεμα είναι αμέτρητοι. Είναι πάρα πολύ μεγάλη, ευρεία η χρήση και έχει πολύ καλά αποτελέσματα. Πολλοί δεν ξέρω αν έχετε απορίες για το θέμα πώς αρματώνουμε τις σιλικόνες και όλα αυτά. Ειδικά στο ψάρεμα με spinning και στα σιλικονούχα δολώματα, πολλοί έχουν απορίες πώς αρματώνουμε τις σιλικόνες με μια απλή μολυβοκεφαλή. Είναι κάποιος που έχει απορία δηλαδή στο θέμα αρμάτωμας μια σιλικόνης να κάνουμε μια παρουσίαση πώς δολώνεται στη μολυβοκεφαλή? Λοιπόν, εδώ έχουμε τις Speed Dragon, μολυβοκεφαλές στα 7,5 γραμμάρια, 2,0 μέγεθος, το οποίο έχει πάνω ένα κρίκο και μπορεί εύκολα να δεθεί πάνω σε μια παραμάνα για το ψάρεμα spinning. Αυτό που είναι βασικό είναι να ξέρουμε πού θα βγει το αγκίστρι από τη σιλικόνη. Παίρνουμε δηλαδή μια σιλικόνη και με τη μολυβοκεφαλή δίπλα μετράμε ακριβώς σε ποιο ύψος σιλικόνης πρέπει να βγει το αγκίστρι. Βάζουμε με το δάχτυλό μας ένα σαν σημάδι και όπως ένα σκουλίκι δηλαδή που δολώνουμε στο casting, περνάμε σιγά σιγά το αγκίστρι της μολυβοκεφαλής μέσα στο ψαράκι. Έχουμε μετρήσει που ακριβώς θέλουμε να βγει το αγκίστρι και το βγάζουμε από εδώ. Και έχουμε ένα συγκεκριμένο μήκος από τη σιλικόνη για να μπει μέσα στη μολυβοκεφαλή και να ασφαλίσει πάνω. Αυτό είναι το πέρασμα της σιλικόνης, είναι πανεύκολο, σαν να περνάς ένα οποιοδήποτε σκουλίκι μέσα σε ένα αγκίστρι. Το βγάζουμε πάνω από το κεφάλι, όλα τα ψάρια σημαδεύουν το κεφάλι στην επίθεσή τους, τα περισσότερα, και μη σας ξενίζει δηλαδή ότι κάποιο μπορεί να επιτεθεί από πίσω ή στη μέση. Δηλαδή στο ψάρεμα με σιλικόνες, τα περισσότερα ψάρια δηλαδή στη συντριπτική πλειοψηφία επιτίθονται πάνω στο κεφάλι. Πολλές σιλικόνες του εμπορίου έχουν κάποιους δείκτες πάνω. Εδώ αν μπορείτε να δείτε, το ψαράκι πάνω έχει σαπτερίγια πάνω, σαν ακιδούλες. Αυτό εκτός ότι είναι θέμα πλεύσης, είναι και σημάδι για να δούμε πού θα περάσουμε το αγκίστρι της μολυβοκεφαλής. Δηλαδή αντί να βάλουμε το χέρι μας και να μετρήσουμε ακριβώς πού πρέπει να βγει το αγκίστρι, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτά τα σημαδάκια πάνω, τα οποία ανταποκρίνονται και σε διαφορετικό μέγεθος μολυβοκεφαλής. Βέβαια, για να είμαστε σωστοί, δεν μπορούμε να εφαρμόσουμε ένα τεράστιο αγκίστρι σε μια πολύ μικρή σιλικόνη, γιατί το ψάρι και δεν θα καρφώνεται σωστά και δεν θα έχει σωστή πλεύση. Με αυτά τα στοιχεία εδώ πέρα πάνω, που είναι η συσκευασία, μπορείτε να δείτε ακριβώς που πρέπει να βγαίνει το αγκίστρι για να αρματωθεί η σιλικόνη χωρίς κανένα πρόβλημα.
Οι συγκεκριμένες εδώ σιλικόνες είναι και μικρές, είναι και πολλές. Μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε δηλαδή για πολλά ψαρέματα, ακόμα και για light rock fishing. Είναι πολύ μικρές, παρομοιάζουν το γόνο του ψαριού και μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε σε πολλές περιπτώσεις, δηλαδή σε λαβράκια, σε κοκάλια, σε παλαμίδες, σε μανάλια, σε τέτοια ψάρια δηλαδή που επιτίθονται στα λιμάνια κυρίως για το γόνο του ψαριού. Εδώ μπορείτε να δείτε δηλαδή και μετά όλη την γάμα, μια αρκετά μεγάλη γάμα από σιλικονούχα δολώματα, καθώς και διαφορετικές μολυβοκεφαλές οι οποίες έχουν στρογγυλό σχήμα μπροστά και μας επιτρέπει να κάνουμε από μόνοι μας πάρα πολλές πλεύσεις με το καλάμι μας για να μπορούμε να προσελκύσουμε τα αρπακτικά. Αν θέλετε να περάσετε και από κοντά, να δείτε το αρμάτωμα, να δείτε πώς είναι ένα αρμάτωμα με σιλικόνη, να δείτε το Blood Bombette από κοντά, πώς το έχουμε στο πάρι με τα στόπερ δεξιά-αριστερά, να δείτε τι καλάμια χρησιμοποιούμε με τη συγκεκριμένη δράση για να μπορούμε να ψαρέψουμε σιλικόνες, ένα αρμάτωμα με σκληρό τεχνητό, ακόμα και αρμάτωμα με το μάτς.